Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε μαζί μας σήμερα στην τελευταία μέρα του 8ου Οικονομικού Φόρουμ των Δελφών και έχω την χαρά και την τιμή να καλωσορίσω τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας, τον στρατηγό Κωνσταντίνο Φλόρο. Καλή σας ημέρα, στρατηγέ. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, κύριε Αρχηγέ, διανύεται πλέον το 4ο έτος της θητείας σας στο τιμόνι των ενόπλων δυνάμεων. 4 χρόνια κατά τα οποία δεν έλειψαν οι κρίσεις, μεγάλες κρίσεις, από το προσφυγικό και την ελληνοτουρκική κρίση του 2020, που βεβαίως συνεχιζόταν μέχρι και πριν από λίγους μήνες, μέχρι τον COVID, τον πόλεμο στην Ουκρανία, το Σουδάν. Είναι πολλές οι κρίσεις που μπορεί να ανακαλέσει κανείς στη μνήμη του. Αλλά και 4 χρόνια στα οποία ξεκίνησε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για τον επανεξοπλισμό των ενόπλων δυνάμεων, την ενίσχυσή τους σε όλα τα πεδία και φυσικά την αναδιοργάνωση των ενόπλων δυνάμεων. Είχατε πάρα πολλή δουλειά την τετραετία αυτή. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι γεγονός ότι μπαίνοντας στον 4ο χρόνο της διοικήσεως των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων ως αρχηγός, ανακαλώντας στη μνήμη μου όλα αυτά τα οποία χειριστήκαμε αυτά τα 3,5 πλέον χρόνια, και από ενάρξεως της θητείας μου είναι πραγματικά μια περίοδος η οποία αφενός μεν θα μείνει ανεξίτηλη στη μνήμη μου, αφετέρου ήταν μια περίοδος που έπρεπε οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις να δώσουν ό,τι καλύτερο μπορούσαν προκειμένου να εμπεδώσουν στην ελληνική κοινωνία, στον ελληνικό λαό, αυτό για το οποίο υπάρχουν, δηλαδή την αίσθηση της απόλυτης εξασφαλίσεως της εθνικής ασφάλειας από εξωτερικούς κινδύνους, της εθνικής ανεξαρτησίας και της εδαφικής ακεραιότητας της Ελλάδος. Αρχής γενομένης τον Μάρτιο του 2020 αντιμετωπίσαμε την πιο μεγάλη κρίση. Είναι γεγονός ότι αυτή την τριετία οι κρίσεις ήταν έντονες, πολύ πιο έντονες από άλλες περιόδους και πολύ πιο μακρές σε χρόνο. Όμως αυτό είναι ο λόγος ύπαρξης κάθε ενόπλων δυνάμεων, όχι μόνο των ελληνικών, να εξασφαλίζουν αυτά που μόλις είπα. Για να δώσω λίγο μια εικόνα, για να καταλάβουμε και να συνειδητοποιήσουμε πού βρισκόμαστε σαν κράτος, σαν ένοπλες δυνάμεις, κοιτώντας την περιφέρειά μας και αναλογιζόμενη τη θέση της Ελλάδος, θα δούμε ότι, πηγαίνοντας με τους δείκτες του ορολογίου, θα δούμε ότι τα Βαλκάνια είναι κατά παράδοση μια περιοχή που δεν το έχω πει εγώ, το έχουν πει άλλοι, παράγουν ενδεχομένως κάποιες περιπτώσεις, σε κάποιες περιόδους, περισσότερη ιστορία από ό,τι μπορούν να καταναλώσουν. Είμαστε όμως εδώ, η γεωγραφία είναι αδιαπραγμάτευτη. Η γεωγραφία είναι η γεωγραφία. Είμαστε εδώ λοιπόν και πρέπει να δούμε πώς θα μπορέσουμε να είμαστε όσο το δυνατόν σταθερότεροι και όσο το δυνατόν ισχυρότεροι προκειμένου να εξασφαλίζουν τα αγαθά αυτά τα οποία είπα προηγουμένως. Τα Δυτικά Βαλκάνια είναι μια περιοχή που ναι, μεν δεν θυμίζουν τίποτα από τις παλιότερες περιόδους των Βαλκανίων, όμως υπάρχουν και εδώ κάποια ψήγματα ακόμα που θα πρέπει να προσέχουμε και να έχουμε το νου μας. Αναφέρομαι στο πολύ πρόσφατο, δεν θα επισέλθω στη διπλωματική ανάλυση, επισέρχομαι στα θέματα του Κωσυφοπεδίου, της Βοσνίας Ερζεγοβίνης κτλ. Ακολουθώντας τους δείκτες του ορολογίου, πέφτουμε στο μείζον γεγονός το οποίο ταλανίζει τον κόσμο αυτή τη στιγμή. Πρόκειται περί παγκοσμίου γεγονότος, ο πόλεμος στην Ουκρανία. Στην Ουκρανία έχουμε μια εισβολή ενός κράτους σε ένα άλλο κράτος. Αυτό μας ανησυχεί πάρα πολύ, διότι αντιλαμβάνονται όλοι τις ομοιότητες ενδεχομένως σε καταστάσεις οι οποίες μας ταλανίζουν. Στην Ουκρανία λοιπόν γίνεται ένας μεγάλος πόλεμος, μεγάλης κλίμακος πόλεμος. Υπάρχει επιτιθέμενος, υπάρχει αμυνόμενος. Η Ελλάδα έχει πάρει συγκεκριμένη θέση. Είναι ένα φαινόμενο όμως, ένα πράγμα το οποίο οπωσδήποτε επηρεάζει όχι μόνο την Ουκρανία και τη Ρωσία, αλλά και άλλα κράτη μεταξύ των οποίων και εμείς. Προχωρώντας αυτό είναι κυρίαρχο γεγονός στην περιοχή μας, στην περιφέρεια. Προχωρώντας με τους δείκτες του ορολογίου, πάμε στην σύγκρουση της Αρμενίας με το Αζερμπαϊτζάν. Πάμε παρακάτω στο Αφγανιστάν. Πάμε παρακάτω στο Ιράκ. Πάμε στη Συρία, πάμε στο Λίβανο, ερχόμαστε στη Λιβύη. Αντιλαμβανόμαστε όλοι λοιπόν ότι η Ελλάδα είναι σε ένα κέντρο όπου υπάρχουν πολλές κρίσεις. Η περιφέρεια πλέον δεν είναι στενή, είναι πιο μεγάλη, αλλά τα γεγονότα τρέχουν και οι αλληλεπιδράσεις μεταξύ των κρατών είναι τρομερές και σε ταχύτητα και σε ένταση. Και τέλος βέβαια φτάνουμε στο Σουδάν. Το Σουδάν είναι άλλη μια περιοχή στην οποία λαμβάνει η χώρα μια μεγάλη κρίση. Η Ελλάδα λοιπόν σε αυτό το ασταθές γεωπολιτικό περιβάλλον, διότι περί ασταθούς γεωπολιτικού περιβάλλοντος πρόκειται, οφείλει αφενός μεν να εξασφαλίσει τα εθνικά της και κυριαρχικά της δικαιώματα έναντι των απειλών που δέχεται, και η απειλή για την Ελλάδα είναι μία σε ό,τι αφορά το καθαρά εθνικό συμφέρον, είναι η Τουρκία, αυτό είναι γνωστό. Μπορεί να υπάρχει μια ύφεση τώρα με την Τουρκία, όμως δεν θα πόντερα όλα μου τα λεφτά ότι αυτό θα είναι για πάντα. Επίσης, ενώ υπάρχει ύφεση στο πεδίο
για αρκετό χρονικό διάστημα τώρα, αμέσως μετά τους σεισμούς, που πραγματικά έχουν μηδενιστεί οι προκλήσεις και στη θάλασσα και στον αέρα. Στο πεδίο το γραφειοκρατικό, στα φόρα που συναντιόμαστε, αυτά που ακούμε είναι τα ίδια, αυτά που αντιλαμβανόμαστε είναι τα ίδια, οι διεκδικήσεις είναι οι ίδιες και προσφάτως και ενδεχομένως λόγω του προεκλογικού αγώνα ξαναρχίσαμε να βλέπουμε χάρτες κτλ. Η απειλή λοιπόν την οποία δεχόμαστε σε εθνικό επίπεδο είναι μία, είναι ξεκάθαρη και σε αυτό θέλω να είμαι ξεκάθαρος κι εγώ. Αυτή την απειλή τη γνωρίζουμε, ξέρουμε πώς θα την αντιμετωπίσουμε, την αντιμετωπίσαμε με άλλο μανδύα κατά τον υβριδικό εντός ή εκτός εισαγωγικών πόλεμο του Μαρτίου του 20. Ξέρετε, κύριε Ιωαννίδη, οι πόλεμοι δεν είναι μόνο τα όπλα, τα πυρά, οι σφαίρες κτλ. Ο πόλεμος, κατά κυριολεξία, είναι η επιβολή της βουλήσεως του ενός επί του άλλου. Το Μάρτιο του 20 επιβάλαμε τη βούλησή μας στον άλλον. Δεν επιτρέψαμε να μας επιβάλλει τη βούλησή του. Σε αυτό λοιπόν θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Οι ελληνικές ενόπλες ήταν, είναι και θα είναι ικανές να εξασφαλίσουν το αγαθό της εξωτερικής ασφαλείας έναντι εξωτερικών απειλών και βεβαίως την εθνική ανεξαρτησία, την εδαφική ακεραιότητα και εν τέλει την ελευθερία των Ελλήνων, διότι περί αυτού πρόκειται. Αυτό είναι το αντικείμενο. Κύριε Αρχηγέ, οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις έδειξαν κιόλας ότι μπορούν να τα καταφέρουν και στην περίπτωση του Σουδάν, σε μια πολύ δύσκολη επιχείρηση, σε μια πολύ επικίνδυνη επιχείρηση, η οποία ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Θέλω να μας πείτε περισσότερα για αυτό, πώς σχεδιάστηκε και το πώς εκτελέστηκε αυτή η επιχείρηση. Όμως θα ήθελα να σας κάνω και μια πιο ανθρώπινη ερώτηση. Αν το βράδυ της Τετάρτης καταφέρατε να κοιμηθείτε γνωρίζοντας ότι την Πέμπτη θα γίνει αυτή η επιχείρηση του ΣΕ-130, του ΕΤΑ, του πληρώματος της πολεμικής αεροπορίας στο Χαρτούμ. Θα σας απαντήσω. Ναι, κοιμήθηκα το προηγούμενο βράδυ, γιατί ήταν σχεδόν όλα αριθμισμένα, βεβαίως σε αυτού του είδους περιπτώσεις, αλλά δεν κοιμήθηκα καλά. Ξυπνούσα. Σε αυτές τις επιχειρήσεις απαιτείται επαγγελματισμός, γνώση, εμπιστοσύνη κυρίως σε αυτούς που θα το κάνουν και από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλοί αστάθμητοι παράγοντες οι οποίοι δεν τους γνωρίζεις, μπορεί να τους υποψιάζεσαι, μπορεί να τους υπολογίζεις, αλλά δεν ξέρεις αν θα συμβούν. Στη δική μας την περίπτωση και εξαιτίας της λεπτομερούς και εξαιρετικής σχεδιάσεως, αλλά προφανώς και λόγω του παράγοντος τύχη, διότι η τύχη είναι πάρα πολύ μεγάλος παράγον και εδώ δεν θέλω να πούμε ότι τα κάνουμε όλα τέλεια, είμαστε φοβεροί, τρομεροί και τα βάζουμε με όλους και κερδίζουμε. Η τύχη είναι πάρα πολύ σοβαρός παράγον και σε μερικά κράτη, όπως γνωρίζετε, βαθμολογείται. Βαθμολογείται και στα πρόσωπα, αν είναι τυχερή άτυχη. Όμως ο παράγον τύχη ήταν ένας παράγον. Όλος ο υπόλοιπος σχεδιασμός ήταν επαγγελματικότατος, ήταν άψογος, γνωρίζω τις δυνατότητες αυτών των ανθρώπων, γνωρίζω τις ικανότητες, η σχεδίαση ήταν λεπτομερής, συνεργαστήκαμε όπως συνεργάζονται όλα τα κράτη. Όλα τα κράτη τα οποία έλαβαν μέρος σε οποιοδήποτε είδους επιχειρήσεως στο Σουδάν, συνεργάστηκαν με άλλους. Όλοι. Έτσι λοιπόν συνεργαστήκαμε κι εμείς. Έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις με τα κράτη στην περιφέρειά μας. Έχουμε πάρα πολύ δυνατές σχέσεις με την Αίγυπτο. Επιλέξαμε το αεροδρόμιο της Αιγύπτου στο Ασουάν, διότι ήταν ένα αεροδρόμιο το οποίο είναι πολύ κοντά στη βάση Wide Σέιντνα, από όπου έγινε η επιχείρηση απεγκλωβισμού και από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, αλλά και από δυνάμεις άλλων κρατών πριν από εμάς. Επιλέξαμε να έχουμε 2 αεροσκάφη στην περιοχή, διότι βλέπαμε και ήμασταν σε επαφή και βλέπαμε ότι η κίνηση και η είσοδος στο αεροδρόμιο Ελλήνων ήταν μικρή σε αριθμό προσώπων. Άρα μπορούσαμε να γεμίσουμε κάποιες κενές θέσεις με την συμβολή των άλλων συμμάχων και να παίρνουμε τους Έλληνες ή τους ελληνικής καταγωγής ή τους εξαρτώμενους από ελληνικής οικογένειας με ελληνικά διαβατήρια, να τους παίρνουμε με τη βοήθεια των άλλων συμμάχων από περιφερειακά αεροδρόμια. Κάναμε πολύ μεγάλες τέτοιες αποστολές και οι δυνατότητες των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων νομίζω ότι απέκτησαν μια επιπλέον προστιθέμενη αξία και σε ό,τι αφορά τη δική μας αυτοπεποίθηση, αλλά και σε ό,τι αφορά την γνώμη των ξένων με εμάς. Ήταν λοιπόν μια λεπτομερής επιχείρηση, μας πήρε χρόνο, γνωρίζουμε να το κάνουμε. Η διοίκηση ειδικού πολέμου, και εδώ τώρα μπορώ να μπω και λίγο στην αναδιοργάνωση, η οποία προήλθε από μια αναδιοργάνωση των ενόπλων δυνάμεων και πλέον οι ειδικές δυνάμεις και οι ειδικές επιχειρήσεις είναι υπό ενιαία διοίκηση κάτω από στρατηγό 3 αστέρων και είναι έτοιμες και ικανές
και του στρατού ειδικές επιχειρήσεις, οι προερχόμενες από το στρατό και οι προερχόμενες από το ναυτικό και από την αεροπορία, όχι με τη μορφή που ξέραμε με την 31 μοίρα έρευνας διάσωσης, αλλά με την μονάδα αεροπορικών ειδικών επιχειρήσεων, η οποία δημιουργήθηκε και μάλιστα η ίδρυση του στρατηγείου αλλά και της μονάδας έγινε το 2022. Πλέον έχουν μπει σε μια άλλη εποχή, μπορούν να σχεδιάζουν, μπορούν να εκτελούν και μπορούν να φέρουν αποτελέσματα τα οποία συμβάλλουν στην προβολή σημαίας και τελικώς ισχύως της Ελλάδος πέρα από τα σύνορά της, σε συνεργασία με ξένες, φίλιες και σύμμαχες χώρες. Ήταν, νομίζω, μια επιτυχία. Όλα τα υπόλοιπα που ακούστηκαν, δεν γνωρίζω γιατί ακούστηκαν, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν με απασχολεί κιόλας. Αποδίδω τα εύσημα και την ευγνωμοσύνη μου σε αυτούς που έλαβαν μέρος στην επιχείρηση, σε αυτούς που τη σχεδίασαν, τη συντόνισαν, την έτρεξαν μέχρι και την τελευταία στιγμή που προσγειώθηκαν στην Ελλάδα και έφεραν σε πέρα στην αποστολή τους. Τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Κύριε Αρχηγέ, να ανοίξουμε λίγο και το κεφάλαιο της Τουρκίας πριν πάμε στα επιμέρους. Όπως είπατε, αυτό το διάστημα δεν έχουμε προκλήσεις στο πεδίο. Έχουμε βεβαίως στη ρητορική, όπως αναφέρατε στα διάφορα φόρα, οι διεκδικήσεις παραμένουν. Έχουμε και τις προεκλογικές, αν θέλετε, κορώνες, είτε αφορούν στην επίδειξη του ελικοπτεροφόρου του Ανατολού, σε όλα αυτά που βλέπουμε τέλος πάντων τις τελευταίες ημέρες. Θεωρείτε ότι πολύ σύντομα θα επιστρέψουμε στην κατάσταση που υπήρχε πριν του σεισμού, σε αυτό το πιο θερμό κλίμα, αν θέλετε, στα ελληνοτουρκικά? Αυτό, ευχαριστώ για την ερώτηση. Αυτό δεν το επιβάλλουν ούτε προτιμήσεις, ούτε προεκλογικές περίοδοι, ούτε αγάπες, ούτε μίση. Τα κράτη έχουν συμφέροντα. Δεν τα έχω πει εγώ, το έχει πει ο Πάρμερστον. Δεν πρόκειται ούτε για αγάπες, ούτε για μίση, ούτε για κακίες, ούτε για καλοσύνες. Είναι το εθνικό συμφέρον. Το εθνικό συμφέρον της Τουρκίας είναι έτσι διαμορφωμένο και έτσι διατυπωμένο από τις θύνουσες τάξεις, όχι τώρα, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και δεν νομίζω ότι θα αλλάξει δραστικά στο μέλλον. Βεβαίως το ευχόμεθα, αλλά επειδή εμείς οι στρατιωτικοί δεν πρέπει να ευχόμεθα, αλλά να πράττουμε, εμείς πράττουμε το καθήκον μας. Το καθήκον μας εμάς είναι να ισχυροποιούμε την άμυνα της χώρας, να έχουμε εκπαιδευμένο στρατιωτικό προσωπικό και στις τρεις διαστάσεις, και στη θάλασσα και στην ξηρά και στον αέρα. Έχουμε μπει και σε δύο καινούργιες διαστάσεις στην κυβερνοάμυνα, φυσικά και στο διάστημα. Το ΓΕΘΑ ίδρυσε διεύθυνση διαστήματος πριν από 2 χρόνια. Φυσικά δεν πήγαμε στο διάστημα ξαφνικά, ούτε θα προσελεινωθούμε στη σελήνη λίγο αργότερα, αλλά δημιουργήσαμε το όργανο το οποίο μπορεί μέσα από τους experts που έχει, και μαζεύουμε και μέσα από τις συνεργασίες με άλλα κράτη, προκειμένου έχουμε στενή συνεργασία με τη Γαλλία και τις ΗΠΑ, να διαμορφώσουμε τις συνθήκες τους ώστε να αποκτήσουμε το know-how και σε λίγα χρόνια από τώρα, όταν αποκτήσουμε και μέσα, να αποκτήσουμε και διοίκηση διαστήματος. Αυτό βέβαια θα πάρει χρόνο. Αλλά πρέπει να το προγραμματίσεις, διότι ξαφνικά δεν γίνεται τίποτα. Πρέπει να το προγραμματίσεις, να το θέτεις σαν στόχο και να προσπαθείς να τον επιδιώξεις. Σε ό,τι αφορά την Τουρκία, λοιπόν, ναι, η Τουρκία δεν θα αλλάξει συμπεριφορά, γιατί τα συμφέροντά της είναι αντικρουόμενα με εμάς. Πρέπει να δούμε όμως αυτά τα σημεία τα οποία κάνουν την Τουρκία να μπορεί να υποστηρίξει αυτά τα πράγματα. Αυτό το πράγμα το οποίο μπορεί να υποστηρίξει, έκανε την Τουρκία να υποστηρίξει αυτά τα πράγματα τα οποία ζητά τα τελευταία χρόνια, είναι η ανάπτυξη ισχυρών ενόπλων δυνάμεων. Με εγχώρια ή μη εγχώρια, δεν έχει σημασία, δεν είναι ο τομέας μου αυτός. Εμείς, σαν ένοπλες δυνάμεις, δεν είμαστε ούτε καν οι πελάτες, εμείς είμαστε καταναλωτές. Εμείς ζητάμε από την πολιτική ηγεσία, προδιαγράφουμε αυτά που θέλουμε, δεν τα καθορίζουμε ως προς τις μάρκες, έχουμε τα χαρακτηριστικά που θέλουμε να έχουν τα οπλικά συστήματα και από εκεί και πέρα η πολιτική ηγεσία φτάνει στην απόκτηση, πρόσθεση με τις μεθόδους και τις διαδικασίες που προβλέπεται. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η Τουρκία δεν πρόκειται να αλλάξει. Άρα λοιπόν ο μόνος τρόπος για να μπορούμε να είμαστε ήσυχοι και να κοιμόμαστε ήσυχοι τα βράδια και εμείς και ο κόσμος είναι να έχουμε ισχυρές ένοπλες δυνάμεις, οι οποίες θα εξασφαλίζουν το ζητούμενο που είναι η ασφάλεια. Είμαστε το σκληρό κέλυφος της κοινωνίας και της χώρας, μέσα στο οποίο η κοινωνία μπορεί να αναπτύξει τις ειρηνικές δραστηριότητες, να παράξει πλούτο, να παράξει ευμάρεια και μετά να πάρουμε κι εμείς αυτό που μας αναλογεί για να σκληρύνουμε ακόμα περισσότερο το κέλυφος και να είμαστε σίγουροι ότι το μέλλον θα είναι σε ειρήνη. Όπως περιέγραψα προηγουμένως την περιφέρεια, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι η Ελλάδα είναι πραγματικά μια νησίδα ασφαλείας και σταθερότητας στην περιοχή. Σε ό,τι αφορά τις στρατιωτικές μας δυνατότητες, αυτές πρέπει να επεκταθούν και να ενδυναμωθούν στο μέλλον. Και έρχομαι εδώ στο εξοπλιστικό πρόγραμμα. Το εξοπλιστικό πρόγραμμα μεσούς της κρίσης του 2020 αρχίσαμε να καταρτίζουμε μαζί με τα γενικά επιτελεία ένα εξοπλιστικό πρόγραμμα το οποίο πρέπει να έχει διάσταση μέσο-μακροπρόθεσμη. Διότι δεν υπάρχουν military supermarkets να πας να πάρεις αυτό που θέλεις την ώρα που σου λείπει. Το shopping list, και εκεί τελειώνει η όποια ομοιότητα με τα σούπερ μάρκετ. Από εκεί και πέρα ο προγραμματισμός σου πρέπει να είναι μεσομακροπρόθεσμος, να μπορείς να παραγγείλεις, να μπορέσουν οι βιομηχανίες του εξωτερικού ή του εσωτερικού να προλάβουν να προετοιμάσουν το υλικό
και να το παραλάβεις. Αυτό το πράγμα λοιπόν μας θέτει πρώτων ευθυνών μας. Παράλληλα λοιπόν με τις κρίσεις του 20 άρχισε να καταρτίζεται με τα γενικά επιτελεία του ΓΕΣ, το ΓΕΑ και των ειδικών επιχειρήσεων ένα φιλόδοξο εξοπλιστικό πρόγραμμα το οποίο εξαντλείται σε βάθος δεκαετίας και κάποια προγράμματά του παραπάνω. Αν δεν το κάνεις έτσι, δεν πρόκειται ποτέ να έχεις αμυντικές δυνατότητες που απαιτείται ως χώρα να έχεις, ιδιαίτερα αν είσαι μια χώρα σαν την Ελλάδα που κινείται σε αυτό το γεωπολιτικό περιβάλλον που περιέγραψα προηγουμένως. Σε αυτό, μέχρι να το κάνουμε αυτό, μέχρι να αποκτήσουμε αυτές τις παραπάνω δυνατότητες που θέλουμε, επαναλαμβάνω ότι αυτές που χρειαζόμαστε τις έχουμε για να προασπίσουμε αυτό που θέλουμε, την ελευθερία των Ελλήνων και την αξιοπρέπεια του κράτους. Μέχρι να το κάνουμε αυτό, ένα άλλο κομμάτι στο οποίο πρέπει και το κάναμε να δραστηριοποιηθούμε και να αποκτήσουμε ισχύ και όνομα, brand name, ήταν η στρατιωτική διπλωματία. Σε ό,τι με αφορά εμένα, σε ό,τι αφορά το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, μπορώ να πω ότι είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο. Έχουμε εξαιρετικά προνομιούχες σχέσεις με όλα τα κράτη της περιφέρειάς μας. Μπορώ να αναφέρω την Αίγυπτο, όπου οι σχέσεις είναι αδελφικές. Εξού και επελέγει και το Ασουάν ως χώρος δράσεως για το Σουδάν. Εκτός του γεγονότος ότι ήταν πολύ πιο κοντά από το Τζιμπουτί σε απόσταση στη βάση Γουάντι Σεΐντνα, από όπου τελικά εκενώθησαν οι Έλληνες άμαχοι. Εξαιρετικές σχέσεις με όλα τα κράτη σχεδόν του αραβικού κόσμου, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, την Ιορδανία, τη Σαουδική Αραβία. Ήταν μια χώρα με την οποία δεν είχαμε σχεδόν καθόλου. Ήμουν ο πρώτος αρχηγός που επισκέφθηκα, αλλά προηγουμένως είχε προηγηθεί ο αρχηγός της Σαουδικής Αραβίας, ο οποίος επισκέφθηκε την Ελλάδα το καλοκαίρι του 20, όταν οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις βρεθήκαν επίποδος, θα μπορούσα να πω πολέμου, αλλά επίποδος συνολικά και στις τρεις διαστάσεις τους, και στο στρατό και στο ναυτικό και στην αεροπορία. Η Σαουδική Αραβία ήρθε εδώ με αεροσκάφη, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα ήρθαν εδώ με αεροσκάφη. Αυτή η πολυπλοκότηση των διπλωματικών σχέσεων σε στρατιωτικό επίπεδο είναι πάρα πολύ ωφέλιμη για κάθε χώρα. Αυτό το έχουμε, το εμβαθύνουμε ακόμα περισσότερο. Η σχέση μας με το Ισραήλ είναι σε αφάνταστο βαθμό, νομίζω είναι στα ψηλότερα που ήταν ποτέ. Και επίσης, εκτός από τις διμερείς σχέσεις με όλα αυτά τα κράτη, έχουμε και τα τριμερεί σχήματα τα οποία έχουμε αναπτύξει και δουλεύουν πάρα πολύ καλά και θέλουν να έρθουν κι άλλοι σε αυτά τα σχήματα. Και αναφέρομαι συγκεκριμένα στο Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ, το οποίο απαντάται και με τη μορφή +1 με τις Ηνωμένες Πολιτείες, το Ελλάδα, Κύπρος, Αίγυπτος και το Ελλάδα, Κύπρος, Ιορδανία. Επίσης, οφείλω να πω ότι έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία και πάρα πολύ καλή σχέση και έχουμε δυναμώσει πάρα πολύ τη σχέση μας με τις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Γαλλία, με τους οποίους κάνουμε πολλά πράγματα. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ καλό και επιβοηθητικό στη σκληρή ισχύ, η οποία εκφράζεται δια των όπλων. Και όπως είδαμε αρχικά αυτές τις μέρες και με την Ινδία πλέον. Αναπτύσσεται ένας άξονας. Βεβαίως, και αυτό ήταν κάτι πάρα πολύ καλό. Για πρώτη φορά είδαμε ινδικά αεροσκάφη στην άσκηση Νίοχος. Ήρθαν Σουκόι 30. Η Ινδία είναι μια αναδυόμενη υπερδύναμη, το ξέρει όλος ο κόσμος. Δεν θα το πω εγώ. Σε λίγους μήνες, αν όχι σε μήνες, σε χρόνια, θα είναι η πρώτη δύναμη πληθυσμιακά στον πλανήτη. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη χώρα με την οποία έχουμε καλές σχέσεις και προσπαθούμε να κάνουμε ακόμα καλύτερες και τις στρατιωτικές μας σχέσεις. Είδα την αποστολή την Ινδική. Είναι πολύ ευγενείς και επαγγελματίες άνθρωποι, πολύ καλής διάθεσης ως προς εμάς και βεβαίως προσεκλήθησαν να έρθουν και του χρόνου και να έρχονται και κάθε χρόνο. Κύριε Αρχηγέ, επειδή ο χρόνος είναι αμήλικτος, θέλω να προλάβουμε να μας πείτε έτσι δύο πράγματα και για τις αλλαγές στη δομή δυνάμεων, τι περιμένουμε από εδώ και πέρα. Η δομή δυνάμεων είναι τα θεμέλια πάνω στα οποία κτίζονται όλα. Αν δεν έχεις τη δομή δυνάμεων, δεν μπορείς να προγραμματίσεις ούτε εξοπλιστικά, ούτε να κάνεις προσλήψεις, ούτε να ζητήσεις μάλλον προσλήψεις, ούτε τίποτα. Η δομή δυνάμεων λοιπόν είναι το θεμέλιο. Η δομή δυνάμεων έγινε και εγκρίθηκε το 2021 από τον ΚΙΣΕΑ. Υπάρχει και πάνω σε αυτή τη δομή δυνάμεων κτίστηκε το εξοπλιστικό ως προς τις απαιτήσεις. Το εξοπλιστικό έχει διάφορες διαστάσεις. Μία διάσταση του εξοπλιστικού είναι η απόκτηση καινούριων μέσων. Μία άλλη όμως, η κυριότερη διάσταση, είναι η υποστήριξη των υφισταμένων, διότι το ελληνικό οπλοστάσιο, όπως έχει διαμορφωθεί στο βάθος των δεκαετιών του παρελθόντος, μπορεί να έχει μια ονομαστική αξία της τάξης των 40-50, δεν μπορώ να το υπολογίσω. Αυτό λοιπόν αξίζει τον κόπο, όχι αξίζει τον κόπο, αυτό πρέπει να υποστηριχθεί και να έρθει σε επίπεδο διαθεσιμοτήτων που απαιτείται. Αυτό είναι η άλλη διάσταση του εξοπλιστικού προγράμματος. Από εκεί και πέρα, η τρίτη διάσταση είναι η δημιουργία υποδομών και αυτό με φέρνει στις νέες υποδομές που έχουν προγραμματιστεί από το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας και έχουν εγκριθεί από την πολιτική ηγεσία και αφορούν τον ναύσταθμο της Κρήτης. Σε λίγα χρόνια, αν όχι το 1/2
ένα μεγάλο ποσοστό του ελληνικού στόλου θα αναβλοχεί στη Σούδα και από εκεί και πέρα θα μπορεί να εκπέμπει σημαία, να δείχνει σημαία, να επιδεικνύει σημαία και ισχύ στην νοτιοανατολική Μεσόγειο. Αυτό με φέρνει σε κάτι που παρέλειψα να πω προηγουμένως, ότι η αλλαγή που επήλθε στην Τουρκία για να μπορεί να υποστηρίζει αυτό το αφήγημα, κύριε Ιωαννίδη, ήταν ναύσταθμος. Ήταν ο ναύσταθμος του Αξάζ. Μέχρι τότε ήταν κλεισμένοι στο Κιλτσούκ, στα στενά δηλαδή. Δεν μπορούσαν να βγούνε. Φτιάξαν τον ναύσταθμο, χτίσανε το στόλο, υποστηρίξανε την ιστορία που θέλουν και δημιουργούν αυτά που δημιουργούν. Έτσι λοιπόν οι υποδομές ποτέ δεν είναι ανεξάρτητες από το τι θέλεις να κάνεις. Με τη δημιουργία λοιπόν αυτή της υποδομής εκεί, αλλά και της ενδυνάμωσης της Κρήτης ακόμα περισσότερο και στις άλλες διαστάσεις, και στον αέρα και στην ξηρά, θα σταθμεύουν αερομεταφερόμενες δυνάμεις, θα σταθμεύουν ελικόπτερα. Ενδεχομένως όταν το Καστέλι ολοκληρωθεί, έχει προβλεφθεί από τώρα και πολεμική διάσταση στο αεροδρόμιο, όπως κάνουν όλα τα κράτη, συνδυάζουν τις δυνατότητες. Και έτσι λοιπόν η Κρήτη θα είναι ένας χώρος συγκεντρώσεως δυνάμεων, από όπου θα μπορούμε να εκπέμπουμε και σημαία και ισχύ στην Ανατολική Μεσόγειο και να συνεργαζόμαστε με τα κράτη τα οποία μας ενδιαφέρουν στην περιοχή. Η σχέση μας λοιπόν με την πραγματικότητα εξαρτάται από τις υποδομές, εξαρτάται από το όραμα που έχουμε και εξαρτάται και από το μέλλον που έρχεται μαζί με τους συμμάχους μας. Είμαστε πολύ ισχυρή χώρα στην περιοχή, αυτό το γνωρίζουν όλοι, και με τις δυνατότητες που έχουμε τώρα και αυτές που θα αποκτήσουμε στο μέλλον, θα πρέπει και θα είμαστε πολύ ελκυστικοί φίλοι και σύμμαχοι για αυτούς που θέλουν να είναι μαζί μας, και αυτοί είναι πάρα πολλοί, και θα είμαστε πάντα επίφοβοι για αυτούς τους επίβουλους οι οποίοι επιθυμούν το κακό της χώρας. Αυτό δεν θα το επιτρέψουμε ποτέ. Οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις γνωρίζουν και το πώς, γνωρίζουν και το γιατί και ξέρουν και πώς να το κάνουν όταν και αν χρειαστεί ποτέ. Ευχόμεθα να είμαστε τόσο ισχυροί, ούτως ώστε κανείς να μην τολμήσει να το κάνει αυτό, και αυτός είναι ο σκοπός τον οποίο υπηρετώ σαν αρχηγός και θα υπηρετώ μέχρι το τέλος, μαζί, επαναλαμβάνω, και εντός του πλαισίου των κατευθύνσεων της πολιτικής ηγεσίας και της κυβέρνησης γενικώς, αλλά βεβαίως με τη συνεργασία των γενικών επιτελείων σε όλες τις διαστάσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Αρχηγέ, ευχαριστούμε πολύ. Μακάρι να είχαμε και άλλο χρόνο να συζητήσουμε αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα ζητήματα. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Ευχαριστούμε και εσάς πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Είστε καλά. Και θα ακολουθήσει